Για μια συζήτηση η οποία γίνεται με αφορμή ένα γλυπτικό έργο, ένα σύμπλεγμα, το σύμπλεγμα του Λαοκόντα. Ο Λαοκόν εμφανίζεται στον Όμηρο ως ιερέας Τρόας, ο οποίος προειδοποιεί τους Τρόες για τους Έλληνες να μην δέχουν το δούριο οίκο, είναι αυτός τον οποίο αποδίδει τη φράση «φοβού τους Δαναούς» κτλ. Και επειδή θα είναι με τους Έλληνες, τιμωρείται ο Λαοκόν από τους θεούς, οι οποίοι στέλνουν φίδια σε αυτόν και τους γιους του. Αυτό απεικονίζει το γλυπτικό σύμπλεγμα. Και απεικονίζεται σε αυτό το σύμπλεγμα Λαοκόν με πολύ μεγάλη σωματική ένταση, η οποία δείχνει τον πόνο, του δείχνει ότι υποφέρει εκείνη τη στιγμή. Αλλά το ζήτημα είναι, και αυτό έχει προκάλεσε τότε τη συζήτηση, ότι το πρόσωπό του φαίνεται πράο και το σώμα του είναι μισάνοιχτο και δεν μοιάζει να κραυγάζει όπως θα περίμενε κανείς από την ποιητική περιγραφή της εποχής, που ήταν γνωστή εκείνη την εποχή, που έρχεται από τον Βυργίλιο. Και στο ερώτημα αυτό, γιατί δεν κραυγάζει ο Λαοκόν, υπάρχουν μια σειρά από απαντήσεις. Η πιο κλασική απάντηση είναι κάποιου κριτικού της τέχνης, το πούμε έτσι, που λεγόταν Βίγκελμαν, είναι ο πατέρας του κλασικισμού, ο οποίος λέει το εξής απλό πράγμα, ότι η αρχαία ελληνική τέχνη χαρακτηρίζεται, αυτό είναι μια φόρμουλα του Βίγκελμαν, από ευγενία, απλότητα και βουβό μεγαλείο. Και άρα ο Λαοκόν μέσα στον πόνο, παρόλα αυτά μένει συναισθηματικά ατάραχος, όπως ο πυθός της θάλασσας μένει ήσυχος στην τρικυμία. Και είπα στον Βυργίλιο ότι κραυγάζει, στον Όμηρο όμως ισχυρίζει τον Βίγκελμαν ότι δεν κραυγάζει, είναι επίσης βουβός ο πόνος του, και αυτό κάνει τον Βίγκελμαν να συμμετέχει σε μια παράδοση που λέγεται Ut Pictura Poesis, σύμφωνα με την οποία η ζωγραφική δεν έχει διαφορά από την ποίηση, είναι απλώς βουβή ποίηση. Γι' αυτό έχει μια συμπαραδήλωση. Η συμπαραδήλωση είναι ότι υστερεί της ποίησης, είναι απλώς ένας διάκοσμος, κάτι που κάνει ορατή την ιδέα που θα μπορούσε να εκφραστεί και ποιητικά. 10 χρόνια αργότερα, ένας άλλος γνωστός θεωρητικός της τέχνης εκείνης της εποχής στη Γερμανία, ο Λέσινγκ, διαφωνεί και λέει ότι οι Έλληνες δεν τρέπονταν για τα συναισθήματά τους, ότι θα μπορούσαν κάλλιστα να δείξουν έκφραση του πόνου, και ο λόγος για τον οποίο υπάρχει αυτή δεν εκφράζεται, δεν βλέπουμε τη φωνή, είναι η διαφορά των μιμητικών μέσων που χρησιμοποιούν η ποίηση και η ζωγραφική. Διαβάζω το χαρακτηριστικό απόσπασμα. Αν είναι αλήθεια ότι η ζωγραφική χρησιμοποιεί για τις μιμήσεις της εντελώς διαφορετικά μέσα ή σημεία από την ποίηση, τότε σημεία που ταξινομούνται το ένα δίπλα στο άλλο μπορούν να εκφράσουν μόνο αντικείμενα που υπάρχουν το ένα δίπλα στο άλλο. Σημεία όμως που διαδέχονται το ένα το άλλο, στο χρόνο, μπορούν να εκφράσουν μόνο αντικείμενα που διαδέχονται το ένα το άλλο. Και είναι μια πολύ κλασική συζήτηση, γιατί εδώ βλέπουμε την ταξινόμηση αυτή, για την οποία μίλησε και ο Σπύρος, ότι η ζωγραφική εμφανίζεται ως τέξινη του χώρου, στη συγχρονία, ενώ η ποίηση εμφανίζεται εδώ στον χρόνο. Το πώς αυτό, πώς όλες οι επιχειρηματολογίες συνέχεια δεν μας ενδιαφέρει, αυτό το οποίο έχει νόημα εδώ να κρατήσουμε, είναι αυτή η αντίθεση ανάμεσα στη ζωγραφική και την ποίηση, η οποία ισχύει ακόμα περισσότερο να βάλουμε στη θέση της ποίησης στη μουσική. Γιατί το κριτήριο διάκρισης ήταν η χρονικότητα της ποίησης, και αυτή ισχύει προφανώς και για τη μουσική. Τώρα, το ζήτημα είναι το εξής, ότι αυτός ο διεισμός χώρου-χρόνου, ο οποίος διακρίνει τη μουσική, τη βάζει στον έναν πόλο, ισχύει και εσωτερικά. Ισχύει δηλαδή και μέσα στη μουσική, και μπορούμε να πούμε για τον ίδιο λόγο που συγγραφείς όπως ο Λέσινγκ θεωρούσαν την ποίηση και κατ' επέκταση τη μουσική ανώτερη της ζωγραφικής, για τον ίδιο λόγο η κλασική θεώρηση είναι ότι οι χρονικές παράμετροι της μουσικής είναι σημαντικότερες των χωρικών. Άρα ότι μέσα στη μουσική ο χρόνος είναι σημαντικότερος από ότι είναι ο χώρος. Και πηγαίνω κατευθείαν στο δεύτερο στιγμιότυπο, το οποίο είναι την ίδια εποχή, αλλά μεταφερόμαστε από τη Γερμανία στη Γαλλία. Και τώρα θα μιλήσω για έναν φιλόσοφο, ο οποίος ήταν ταυτόχρονα και μουσικός, ήταν και συνθέτης, όχι ο μεγαλύτερος συνθέτης του κόσμου, ο γνωστότερος, αλλά ζούσε και αντέγραφε παρτιτούρες. Ήταν η δουλειά του, και αυτός είναι ο Ζαν Ζακ Ρουσό, ο οποίος το 1753, σχεδόν την ίδια εποχή, γράφει μία επιστολή για την γαλλική όπερα. Το κείμενο αυτό απευθύνεται κυρίως εναντίον του Ραμό, και εκεί υπερασπίζεται την Ιταλική όπερα έναντι της Γαλλικής, ο Ρουσό. Λέει, για παράδειγμα, οι Γάλλοι δεν έχουν και δεν μπορούν να έχουν μουσική, και αν ποτέ αποκτήσουν, τόσο το χειρότερο για αυτούς.
Ποιο είναι το επιχείρημά του για αυτό? Το επιχείρημά του έχει να κάνει με τη θεωρία του για τη γλώσσα. Αυτός ισχυρίζεται ότι υπάρχει μια μεγάλη διαφορά ανάμεσα στην προφορική και την γραπτή γλώσσα. Η προφορική γλώσσα είναι εκφραστική, είναι θερμή, είναι η γλώσσα της καρδιάς και είναι κεραίουσα. Ενώ η γραπτή γλώσσα είναι ενοιολογική, είναι ψυχρή, υπολογιστική και ακινητοποιημένη. Τώρα, η διαφορά προφορικής και γραπτής αντιστοιχεί ακριβώς, σύμφωνα με το Ρουσό, στη διαφορά ανάμεσα στις νότιες και τις βόρειες γλώσσες. Οι νότιες είναι πιο προφορικές και άρα είναι πιο εκφραστικές, είναι εκφράσεις των παθών, των συναισθημάτων, ας πούμε, ενώ οι γραπτές γλώσσες, σαν τις γραπτό χαρακτήρα, έχουν οι βόρειες γλώσσες, οι οποίες είναι περισσότερο μιμητικές και είναι γλώσσες της ανάγκης, όχι του πάθους. Και ο διεισμός αυτό συνεχίζεται. Ο Ρουσό ισχυρίζεται ότι οι νότιες γλώσσες, οι προφορικές, είναι αληθινές και ποιητικές, ενώ οι γραπτές γλώσσες, οι βόρειες, είναι ψεύτικες και πεζές. Η νότια γλώσσα είναι γλώσσα η οποία δίνει στον λόγο αισθητική μορφή, ενώ η γραπτή γλώσσα που αντιστοιχεί στη βόρεια γλώσσα έτσι απλώς διαμηνεί ένα περιεχόμενο. Και κάνοντας αυτή τη διάκριση ο Ρουσό, στην πραγματικότητα επαναλαμβάνει μια θέση η οποία έχει εκφραστεί στο πλαίσιο μιας άλλης διαμάχης, αυτή τη φορά στο πεδίο των εικαστικών τεχνών εκείνη την εποχή. Είναι διαμάχη για την ανωτερότητα του σχεδίου ή του χρώματος. Και υπερασπιζόμενος την μορφή έναντι του περιεχομένου που είδαμε πριν ο Ρουσό, ουσιαστικά κάνει το ίδιο που έκαναν οι εικαστικοί και οι θεωρητικοί, οι οποίοι υπερασπίζονταν το σχέδιο ως το μορφικό και σημαντικό στοιχείο έναντι του χρώματος, το οποίο θεωρείται ασήμαντο, εφέ, δεν είναι κριτήριο του γούστου και ούτω καθεξής. Ο Ρουσό λοιπόν παίρνει αυτή τη διάκριση και την μεταφέρει στην μουσική, η μουσική τον ενδιαφέρει και ισχυρίζεται ότι όπως στις εικαστικές τέχνες το χρώμα θεωρείται βάναυσο έναντι του σχήματος ή αισθητικά αδιάφορο ή και αισθητικά ύποπτο το κανείς να ζωγραφίζει έχοντας ως αρχή τη σύνθεση στο χρώμα. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν που το χρώμα είναι βάναυσο έναντι του σχήματος, είναι και το ηχόχρωμα στη μουσική έναντι της μελωδίας. Και επειδή το ηχόχρωμα εξαρτάται από τις αρμονικές, ο Ρουσό καταλήγει επίσης στο συμπέρασμα ότι η μελωδία είναι σημαντικότερη από την αρμονία, η οποία ακριβώς όπως και το χρώμα στη ζωγραφική έχει χαρακτήρα μάλλον διακόσμου ή εφέ. Η γαλλική όπερα, η οποία στηρίζεται περισσότερο στην αρμονία, είναι λοιπόν χειρότερη και πολύ καλύτερη η ιταλική, στην οποία το μελωδικό στοιχείο, άρα το στοιχείο του χρόνου, έτσι, είναι πιο αναπτυγμένο. Άρα η πραγματική μουσική είναι εκφραστική, όπως αυτή η γλώσσα η νότια, και η βασική παράμετρος είναι αυτή του χρόνου, ενώ αυτό το οποίο συμβαίνει στην συγχρονία, δηλαδή τα αρμονικά φαινόμενα, είναι ασήμαντο. Αυτή είναι πάρα πολύ κλασική συζήτηση, δεν εμφανίζεται μόνο στο Ρουσό. Σας θυμίζω μόνο, αν το έχετε δει, ότι είναι ένα από τα βασικά επιχειρήματα που χρησιμοποιεί και ο Νίτσε εναντίον του Βάγνερ, ότι το μελλοντικό στοιχείο έχει υποτιμηθεί. Και πηγαίνω στο τρίτο και τελευταίο στιγμιότυπο, και τώρα θα έχουμε πολύ πιο κοντά χρονικά, σχεδόν στο σήμερα ή ας πούμε 60 χρόνια πριν, όπου ξεκινάει μια περίοδος στην ευρωπαϊκή μουσική τεράστιας αναβάθμισης του χρώματος, του ηχοχρώματος δηλαδή, και υπέρβαση από την άποψη της παράδοσης, η οποία έδινε προτεραιότητα στο χρονικό στοιχείο. Το βλέπουμε στην μουσική κονκρέτ, το βλέπουμε στην ηλεκτρονική μουσική για ευνόητους λόγους, όπως για παράδειγμα ότι έχουμε τεχνητά όργανα και άρα καταβούληση ηχοχρώματο, πολύ μεγαλύτερη ελευθερία, ή έχουμε ενότητα σύνθεσης και εκτέλεσης, και άρα μπορεί να κατευθείαν να συνθέσει κανείς και το ηχόχρωμα πολύ πιο εύκολα. Μοιάζει να είναι λοιπόν αυτή η εξέλιξη ένα τεχνολογικό αποτέλεσμα, αλλά για αυτήν την κυριαρχία της τεχνικής δεν υπάρχει μόνο τεχνική εξήγηση, υπάρχουν λόγοι οι οποίοι σχετίζονται με την προηγούμενη συζήτηση που προσπάθησα να παρουσιάσω σύντομα. Έχει να κάνει με το ότι αυτή η παραδοσιακή πρωτοκαθεδρία του χρόνου, του χώρου στη μουσική, υποκρύπτει κάτι το οποίο ανέφερα και πριν, έναν διεισμό, έναν διπολισμό ανάμεσα σε μορφή και περιεχόμενο, όλο και μέρος, το περιεχόμενο, τα διάφορα μέρη τα οποία συντίθεται σε ένα όλο από τη μορφή, ή πνευματικού και υλικού στοιχείου. Το πνευματικό είναι αυτό το οποίο βρίσκεται στον χρόνο, το υλικό είναι αυτό το οποίο βρίσκεται στον χώρο, και είναι ένας διπολισμός ο οποίος έχει κυριαρχικό χαρακτήρα. Η μία πλευρά, η πλευρά της μορφής, κυριαρχεί πάνω στην πλευρά του περιεχομένου. Και αν δει κανείς στις πολύ αδρές γραμμές την ιστορία της μουσικής του 20ου αιώνα, θα δει ότι αυτή η προσπάθεια
διάλυσης της κυριαρχικής σχέσης που εκφράζουν τέτοιου είδους δίπολα. Η προσπάθεια άρσης λοιπόν αυτών των δεισμών είναι ένα κίνητρο το οποίο είναι πολύ ισχυρό στην ιστορία της μουσικής του 20ου αιώνα. Ήδη στον 12ο οικισμό η ιδέα της ισοτιμίας των τόνων υπονοεί μια αποδέσμευση των περιεχομένων από την κυριαρχία της φόρμας. Μπορούν τα περιεχόμενα να είναι ισοδύναμα μεταξύ τους, οι τόνοι δηλαδή, ανεξάρτητα από την μορφή, δηλαδή την τονικότητα. Το πρόβλημα, όπως γνωρίζουμε, είναι ότι τα φορμαριστικά στοιχεία του 12ου οικισμού είναι εξίσου ισχυρά, όπως είναι προφανώς και της σειραϊκής μουσικής, κάτι που φαίνεται μεταξύ των άλλων από το γεγονός ότι ενώ ήδη από το Σένμπεργκ εκφράζεται αυτή η επιθυμία, στη συνέχεια γίνονται διάφορες δοκιμές και υπάρχει προσπάθεια να φτιαχτούν σειρές και για χρώματα. Το χρώμα μοιάζει τεχνικά ακατάλληλο για να γίνει αυτό, ή εν πάση περιπτώσει η μετατροπή σε σειρά μοιάζει να είναι ένα αίτημα το οποίο δεν έρχεται από το πεδίο του χρώματος και μεταφερθεί από τους τόνους στα χρώματα και άρα μοιάζει να είναι λίγο ξένο. Και πηγαίνουμε τώρα στο 1960, όπου ο Αντόρνο διαμαρτύρεται για αυτό το οποίο ονομάζει γύρανση της νέας μουσικής και στις συζητήσεις, τις γνωστές συζητήσεις στο Darmstadt, κάνει ένα διάλογο με τον Ligeti, με τον οποίο συμφωνεί σε δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι ότι το βασικό πρόβλημα της μουσικής εκείνη την εποχή είναι, όπως λέει τώρα λέω και τα διατύπωση του Αντόρνο, η προβληματική σχέση ανάμεσα στην χρονική μορφή και τα μουσικά περιεχόμενα. Η μουσική καλείται να λύσει αυτό το πρόβλημα. Δεύτερη κοινή διαπίστωση που κάνουμε εδώ με το Ligeti είναι ότι η μουσική, μετά από τις πρόσφατες εξελίξεις, είτε με το σειραϊσμό είτε με τον ελευθερισμό, έχει χάσει αυτό το οποίο Ligeti ονομάζει ανισματικό χαρακτήρα. Εννοεί με αυτό ότι η εξέλιξη της σύνθεσης δεν έχει μια ορισμένη κατεύθυνση. Άρα έχουμε ένα πρόβλημα, ας το πούμε τεχνικά, αιτιότητας, πώς το ένα μουσικό γεγονός ακολουθεί το άλλο, εφόσον δεν υπάρχουν οι προηγούμενες φόρμες. Και οι δύο αυτοί συζητητές δίνουν δύο διαφορετικές λύσεις στο πρόβλημα. Ο Αντόρνο σε ομιλία είναι γνωστό κείμενο που λέγεται Versing Music Informelle. Ισχυρίζει ότι η λύση είναι κάτι το οποίο ονομάζει οργανικότητα από τα κάτω. Δηλαδή ότι πρέπει να επιτευχθεί μια αρμονική μορφή, μια οργανική μορφή, αλλά αυτή δεν θα πρέπει να γίνει από την κυριαρχία του όλου, μια φόρμα, αλλά θα πρέπει τα ίδια τα υλικά να δημιουργούν αυτή τη μορφή. Και άρα αναφέρεται ότι υπάρχει κάτι σαν αιτιότητα, έστω και αν αυτή είναι ψεύδο αιτιότητα. Τι σημαίνει αυτό με τους όρους που θέσαμε πριν το πρόβλημα? Σημαίνει οριακά την μετατροπή, προκειμένου το επιμέρους να συνθέσει ένα όλο, σημαίνει την μετατροπή μέσα από τη σύνθεση των χωρικών στοιχείων, των χρωματικών στοιχείων, σε χρονικά στοιχεία. Και μου φαίνεται ενδιαφέρον, είναι απλώς ένα παράδειγμα, θα μπορούσα να αναφέρει πολύ διαφορετικά παραδείγματα, ότι ο Ligeti την ίδια ακριβώς εποχή που κάνει τα πειράματα της μικροπολυφωνίας, κάνει το τελώς αντίστροφο. Δηλαδή σκέφτεται ότι να φτιάξει μια τόσο πυκνή πολυφωνία, η οποία να μπορεί να μετατρέπει στην εξέλιξή της τη μελωδία σε χρώμα. Για παράδειγμα, μέσω της ταχύτητας, παίρνοντας πάρα πολύ γρήγορα τη μελωδία, να συγκεντρώνεται τόσο ώστε ψυχοακουστικά να ακούγεται αυτό σαν διαφορετικό χρώμα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα εδώ? Είναι το αντίστοιχο από τον Αντόρνο, όχι μετατροπή του χώρου σε χρόνο, αλλά μετατροπή του χρόνου σε, όχι του χώρου σε χρόνο, αλλά του χρόνου σε χώρο, δηλαδή η δημιουργία ενός στατικού έργου. Γράφει τώρα, διαβάζω πάλι τη γράφει για το έργο Απαρισιών, για ορχήστρα, λέει η μορφή όταν δεν υπάρχει πια μελωδική και ρυθμική, μελωδία και ρυθμός, το μορφικό γίγνεσθε είναι ένα είδος αιτιακής αλυσίδας. Στην αρχή είναι κάποιες καταστάσεις, οι καταστάσεις διαταράσσονται, οι διαταράξεις μεταβάλλουν τις καταστάσεις, είναι καταστάσεις πάντοτε, έτσι είναι στατική περιγραφή. Οι διαταράξεις μεταβάλλουν τις καταστάσεις, οι καταστάσεις αντιδρούν στις διαταράξεις, δηλαδή μια διαρκής διαλεκτική συνάρτηση μεταξύ κατάστασης και διαταράξεων. Έχουμε εδώ λοιπόν να κάνουμε με μια χαρακτηριστική περίπτωση αναβάθμισης του στατικού στοιχείου, που σήμερα δεν ξενίζει. Τα ψυχοακουστικά μέσα είναι πιο ανεπτυγμένα, είναι πολύ συνδεσμένα πράγματα, αλλά και αυτό το τελευταίο που θέλω να πω και δώσω το λόγο στο Σπύρο, υπάρχει νομίζω ένα ερώτημα, στο οποίο προφανώς θα το δείξω, δεν θα δώσω απάντηση. Αυτή η αναβάθμιση στατικού είναι διφορούμενη. Και είναι διφορούμενη γιατί μπορούμε να πούμε δύο διαφορετικά πράγματα. Ότι αν σύμφωνα με το κλισέ αυτό
για το οποίο μιλούσα πριν, ο χώρος ή τα στοιχεία του χώρου, όπως το ηχόχρωμα, είναι πιο κοντινά στο εφέ, τότε η άρση της διάκρισης ανάμεσα στη μορφή και στο περιεχόμενο, που επιδιώκεται από τέτοιου είδους ιδέες που ανέφερα πριν, μπορεί να είναι απλώς μια άρση του κυριαρχικού στοιχείου, της κυριαρχίας της μορφής πάνω στα περιεχόμενα, ή μπορεί να είναι η συνολική μετατροπή του μουσικού γεγονότος σε εφέ, ή σε μια σειρά από εφέ, ή σε ένα μεγάλο εφέ. Το πότε συμβαίνει το ένα και το πότε το άλλο, προφανώς είναι ένα δύσκολο ερώτημα. Σταματώ με αυτό και δίνω το λόγο στον Σπύρο, ο οποίος όπως είπε, θα έχει πολλά μουσικά και ηχητικά παραδείγματα από το σύγχρονο γράφημα. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Εγώ θα μιλήσω για εσάς εκθέτης μουσικής, γράφω αρκετά χρόνια ηλεκτροακουστική μουσική. Επομένως θα μιλήσω για τη σχέση που έχω με τον ήχο, σαν ακροατής, πώς βιώνω αυτό το πράγμα, έτσι, πώς το επεξεργάζομαι, πώς το παρατηρώ και σαν ακροατής και σαν δημιουργός. Σαν υλική πραγματικότητα, σαν τεχνολογική κατασκευή, αυτό κάνω, και σαν βιωματικό γεγονός. Υποστηρίζω δηλαδή ότι ο χρόνος και ο χώρος δεν είναι απλώς παράμετροι πλέον της μουσικής για ακρόαση, αλλά είναι αντικείμενα σύνθεσης. Θα χρησιμοποιούμε και τον χώρο και τον χρόνο σαν αντικείμενα σύνθεσης. Έτσι. Παραδοσιακά, αν δει κανένας τον ήχο, ήταν σαν φορέας της μουσικής. Έτσι. Γράφαμε μια παρτιτούρα και με την εκτέλεσή της αυτό το πράγμα ήταν ο ήχος που θα ακουστεί, ας πούμε, ήταν ο φορέας της μουσικής. Δεν διδόταν μεγάλη σημασία στο ηχόχρωμα. Παρ' όλα αυτά, άρα δηλαδή τη μελωδία, η αρμονία και η μορφή ήταν πολύ σημαντικά στοιχεία μουσικής σύνθεσης παλαιότερα, πριν την ηλεκτροακουστική μουσική. Δηλαδή πριν μπορείς να ακούσεις από ένα ηλεκτροακουστικό σύστημα, με μεγάλη ανάλυση. Παρ' όλα αυτά, το ηχόχρωμα λέμε ότι δεν έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο, αλλά ουσιαστικά θεωρώ ότι έπαιζε πάντα ρόλο. Γι' αυτό η οργανοποιία εξελίχθηκε, γι' αυτό υπάρχουν καλά όργανα, κακά όργανα. Υπήρχε αυτό το πάντα. Μία αγωνία για το ηχόχρωμα. Χωρίς να είναι, ξαναλέω, σαν συνθετικό εργαλείο. Δεν σκεφτόταν κάποιος, θα χρησιμοποιήσω αυτό το βιολί για να ακουστεί έτσι. Σήμερα θεωρώ ότι το ηχόχρωμα δεν αφορά μόνο την εκτέλεση, βρίσκεται στο επίκεντρο της σύνθεσης. Οτιδήποτε μουσική γράφει κανείς, ασχολείται με το πώς θα ηχήσει αυτό το πράγμα που γράφει. Έτσι, άρα η τεχνολογία έχει επηρεάσει πάρα πολύ τον τρόπο που ακούμε. Δεν είναι αποτέλεσμα, είναι ύλη προς διαμόρφωση. Όλα τα τεχνικά και τεχνολογικά εργαλεία που έχουμε πλέον, όπως ένα βιολί, ένα καλό βιολί παλιά, όπως σύγχρονα ένα εφέ που μπορούμε να έχουμε σε ένα ντο, ένα ηλεκτρονικό εφέ, είτε ένα οτιδήποτε. Έτσι λοιπόν η ψηφιακή επεξεργασία με ηλεκτροακουστικά μέσα μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε υψηλή ανάλυση στην ακρόαση και να ακούμε λεπτομέρειες που δεν έχουμε δυνατότητα να ακούσουμε. Και πλέον δίνεται μεγάλη βαρύτητα και από μεριάς ακροατή και από μεριάς σύνθεσης. Επομένως, οι συνθέτες συνθέτουμε πλέον τον ίδιο τον ήχο, σαν υλικό, σαν λίπτο. Έτσι. Όλοι που ασχολούμαστε με την τέχνη χρειαζόμαστε ένα εργαλείο για να κάνουμε τέχνη. Έτσι. Υπάρχει πάντα ένα εργαλείο. Μέχρι ακόμη και ο ποιητής έχει ένα στυλό και γράφει. Παλιά δεν είχε στυλό, τώρα έχει υπολογιστή που μπορεί να σβήνει τη λέξη. Όλα αυτά τα τεχνολογικά εργαλεία που έχουμε επηρεάζουν το τελικά αποτέλεσμα της τέχνης. Έτσι. Δεν είναι ουδέτερη η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε. Επομένως, από το φωνογράφο του 1880 μέχρι σήμερα, με σύγχρονα ηλεκτροακουστικά εργαλεία που έχουμε για να ακούμε μουσική, έχει αλλάξει ο τρόπος που ακούμε πάρα πολύ. Για παράδειγμα, θα σας βάλω μια ηχογράφηση πολύ σπάνια του 1918. Θα ακούσουμε ένα κομμάτι του Μέντελσον σε 78 δίσκο. Μία κάπως πιο σύγχρονη ηχογράφηση, του 1990, πολύ πιο σύγχρονη.
έτσι. Παλιά ακούγαμε το πρώτο. Υπήρχαν άνθρωποι που ακούγανε το πρώτο. Κάποιοι παππούδες και παππούδες μας. Αλλά με τα σύγχρονα μέσα που έχουμε, για να μπορέσουμε να ακούσουμε τόσο λεπτά ηχοχρώματα, τόσο λεπτές διαφορές, πλέον είναι απέτηση αυτός ο ήχος. Δηλαδή, είναι σημαντικό και από τη μεριά του συνθέτη να έχει τέτοιο ήχο, έτσι. Το πρώτο είναι φτωχό και σε ηχόχρωμα και σε φάσμα, ακούγαμε αλλιώς, έτσι. Ήταν γνωστά πράγματα από την αρχαιότητα, για να περάσω και στον χώρο του ήχου, ήταν γνωστά πράγματα και από την αρχαιότητα ακόμα τα ηχοχρώματα. Γιατί, για παράδειγμα, δεν παίζανε κρουστά σε ναούς που έχει μεγάλη αντίχηση. Γιατί το ένα χτύπημα θα ερχόταν η ουρά του προηγούμενου και θα κάλυπτε το ένα το άλλο και ουσιαστικά δεν μπορούσε να πάρει εθνικό κάτι εκεί πέρα. Ας πούμε, έτσι κάλυπτε η αντίχηση του προηγούμενου σήματος στο επόμενο. Επομένως, ήταν γνωστά αυτά τα πράγματα και ανάλογα διαμορφωνόταν και η μουσική σε συγκεκριμένους χώρους. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα ψυχοακουστικής, το οποίο είχαν φτιάξει τώρα, έτσι μου ήρθε να το πω αυτό, έχει ενδιαφέρον όμως. Ήταν στην Αμερική ένας μεγάλος ναός που τον κάνανε μετά για συναυλίες και πέσανε όλα τα μεγάλα μυαλά που έρχονται στην ακουστική και φτιάξαν ένα πολύ εντυπωσιακό auditorium και κάνανε ψυχοακουστικά τεστ στον κόσμο μόλις είχε φτιαχτεί και ψηφιζόταν ένας απαράδεκτος χώρος για να ακούσουμε ορχήστρικη μουσική. Χωρίς να αλλάξουμε τίποτα, μετά ο κόσμος πήγαινε εκεί και άκουγε συναυλίες. Πλέον είναι reference χώρος ηχογραφήσεων αυτός ο χώρος. Θέλω να πω δηλαδή ότι το αυτή κάπως εξοικειώθηκε σε συγκεκριμένα ηχοχρώματα. Όσο περνάνε οι γενιές, όσο περνάνε τα ηχοχρώματα που θεωρούμε καλά, κακά, γιατί είμαστε έτσι, εξοικειωμένοι να ακούμε πράγματα, έτσι, αλλάζουν από γενιά σε γενιά. Λοιπόν, με τα χρόνια λοιπόν έχει περάσει αυτό το... υπάρχει πλέον επιστήμη που ονομάζεται ψυχοακουστική από τα 50s μέχρι σήμερα και μας έχει δώσει πάρα πολλές πληροφορίες για το πώς ακούμε. Δηλαδή η ψυχοακουστική είναι το perceptual κομμάτι του ήχου. Όχι τι θα γράψει ένα μικρόφωνο, ένα μηχανάκι, αλλά τι θα ακούσει ο άνθρωπος. Έτσι. Πώς κάνουμε perceive τον ήχο, πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς τον ήχο. Είναι πολλά γνωστά πράγματα που μας έχει δώσει αυτή η επιστήμη πλέον και τα χρησιμοποιούμε και σαν συνθέτες για να κάνουμε μουσικές δημιουργίες. Υπάρχουν πάρα πολλές binaural ηχογραφήσεις και binaural συνθέσεις. Δηλαδή, binaural είναι να βάλουμε ακουστικά και να ακούμε ότι κάποιος ήχος έρχεται από πίσω ή μπροστά. Αυτό ουσιαστικά είναι ψευδαίσθηση. Αφού ακούς από δύο αυτιά, δεν υπάρχει ήχος πίσω. Έτσι, υπάρχουν πολλά εφέ πλέον που χρησιμοποιούν και συνθέτες ή ένα απλό reverb αντίχησης. Βάζουμε στον υπολογιστή ένα reverb που σημαίνει ότι έχει μεγάλο και μικρό χώρο. Αυτό παίζει σημαντικό ρόλο στη σύνθεση πλέον της μουσικής. Έτσι. Ακούστε ένα πιάνο να παίζει σε ανηχορικό θάλαμο, ας πούμε, χωρίς αντίχηση. Έτσι. Σε ένα καθεδρικό ναό, το ίδιο πιάνο. Όλοι καταλαβαίνουμε τη διαφορά και αυτό είναι συνθετικό εργαλείο πλέον. Ο χώρος που δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε για να ακουστεί ο ήχος μας είναι συνθετικό εργαλείο πλέον. Και είναι στην καρδιά της μουσικής. Μπορείς να κάνεις σύνθεση μέσα από αυτά. Θα σας βάλω ένα μουσικό παράδειγμα για να ακούσετε διάφορα layer πραγμάτων από γνώριμους και γνωστούς ήχους. Λέω γνώριμους και γνωστούς ήχους, γιατί δεν γίνεται να μην είναι γνώριμος και γνωστός ήχος και να καταλάβεις τον χώρο. Ένας συνθετικός ήχος δεν έχει χώρο. Δηλαδή, αν παίξουμε ένα παλαμάκι τώρα, ή αν μιλάμε με κάποιο φίλο μας στο τηλέφωνο και πάει στην τουαλέτα ή σε ένα άδειο δωμάτιο, καταλαβαίνουμε που βρίσκεται, γιατί είναι γνωστό ηχόχρωμα η φωνή. Ή χτυπήσουμε ένα παλαμάκι, καταλαβαίνουμε. Αν είναι ένας ήχος συνθετικός από ένα synthesizer, δεν καταλαβαίνουμε που είναι ο χώρος και που είναι ανηχοϊκά ο ήχος. Γιατί είναι μοναδικός ο ήχος αυτός, δεν έχει ξαναεχήσει, δεν τον έχουμε ξανά, δεν είναι γνώριμος ήχος, δεν έχουμε reference από ανηχοϊκό τέτοιο πράγμα
αλλά δεν μπορούμε να καταλάβουμε το χώρο του. Έτσι. Χώρο μπορείς να καταλάβεις ουσιαστικά από τους ήχους που είναι γνώριμοι. Γι' αυτό λοιπόν σε αυτό το μουσικό παράδειγμα θα ακούσουμε ένα πιάνο, θα ακούσουμε field recordings, όπως λέμε, ηχογράφηση υποτοπίων από ανθρώπους που περνάνε κλπ. Και ακούστε διάφορα layer, πώς δηλαδή χρησιμοποιεί κάποιος το χώρο για να δημιουργήσει αντιθέσεις και μετακινήσεις. Όπως ο χώρος, έτσι λοιπόν και ο χρόνος είναι στοιχείο πλέον για manipulation από τους μουσικούς. Πλέον κάνουμε looping, λουπάρουμε τον ήχο, παίζει ξανά και ξανά ο ίδιος. Πολύ συχνά κάνουμε ισοκρατήματα, παίζει ένα πράγμα από την αρχή μέχρι το τέλος το ίδιο, έτσι ένα drone, το οποίο χάνεται η έννοια του χρόνου εκεί. Έτσι. Μπορούμε να κάνουμε freeze το χρόνο εκεί, έτσι. Fragmentation, διάφορα τρίκ και στο πεδίο του χρόνου. Θα τα περάσω γρήγορα αυτά για να μην είναι χρόνος για ερωτήσεις. Λοιπόν, δύο παραδείγματα ακόμα, να πω μόνο και να κλείσω με αυτό. Υπάρχουν συνθέτες, ας πούμε, να σας παίξω ένα έργο ενός συνθέτη που ουσιαστικά χρησιμοποιήσει τον χρόνο, το χώρο για να φτιάξει ένα έργο. Ο Αλβί Λουσιέν έφτιαξε ένα έργο, το οποίο είναι αρκετά γνωστό, I'm Sitting in a Room, φαντάζομαι το ξέρετε κάποιοι από αυτό, στο οποίο, να το περιγράψω λίγο εντάχει, είχε ένα μικρόφωνο, είπε I'm Sitting in a Room κλπ, είπε 5 πράγματα, ηχογραφούσε ένα ηχογραφητή και μετά το έπαιξε από ένα ηχείο. Έφυγε μετά αυτός, δεν ξαναμίλησε στο μικρόφωνο, έπαιζε το ηχείο και μετά έγραφε το μικρόφωνο. Και γινόταν αυτή η λούπα σε πολλά iteration, ξανά και ξανά και ξανά. Μετά από λίγο αρχίζει και ο χώρος, επηρεάζει το ηχογράφημα. Αρχίζει και ο χώρος δηλαδή, ακούγονται μετά από λίγο δηλαδή τα resonances, οι ιδιοσυχνότητες του χώρου. Έτσι, αρχίζει και ακούγεται μετά μόνο ο χώρος μετά από λίγο. Ήταν αρκετά εντυπωσιακό έργο και ουσιαστικά χρησιμοποιεί το χώρο εκεί πολύ εμφανώς σαν μια τεχνική για να δημιουργήσει μουσική σύνθεση. Ακούστε λίγο, έχει αρκετό ενδιαφέρον. Θα το τρέξω λίγο, να ακούσετε, γιατί το έργο είναι 45 λεπτά, θα το τρέξω λίγο να ακούσετε πολλά, σε διάφορες χρονικές στιγμές, πολλά iteration διαφορετικά. I am sitting in a room Αυτή είναι η πρώτη χώρα. different from the one you are in now. Δεν ακούτε πολύ χώρο εδώ. I am recording the sound of my speaking voice, and I am going to play it back into the room again and again, until the resonant frequencies of the room reinforce themselves, so that any semblance of my speech, with perhaps the exception of rhythm, is destroyed. What you will hear then are the natural resonant frequencies of the room, articulated by speech. Αυτό που είπαμε ουσιαστικά, το τρέχω λίγο, έτσι.
ακούγεται. And I am going to play it back into the room again and again until the resonant frequencies Πούμε κάποιες συχνότητες, δηλαδή τι κάνει ο χώρος εδώ. Τι κάνει ο χώρος εδώ. Εδώ τονίζονται κάποιες συχνότητες και κόβονται κάποιες άλλες. Αυτό είναι η ακουστική που έχει κάποιος συγκεκριμένος χώρος και η θέση που έχει ο receiver με τον emitter, έτσι. What you will hear then are the natural resonant frequencies και κοντά προς το τέλος. Είναι αυτό το πράγμα, έτσι. Είναι μόνο τα resonances του δωματίου, κάποια τονισμένα, κάποια απομένα και ακούγεται αυτό το πράγμα σε συνεχής φάση. Λοιπόν, ένα τελευταίο ενδιαφέρον πράγμα που έχω να πω εδώ είναι μια άλλη σύνθεση που δεν μπορώ να τη βάλω να παίξει γιατί πρέπει να παίζει σε συγκεκριμένα ηχεία και να είστε στο κέντρο και να είναι λίγο παλατσαρισμένο αυτό, της συνθέτριας της Amateur, σύγχρονη συνθέτρια, η οποία έγραφε μουσική γνωρίζοντας ένα ψυχοακουστικό τρίκ. Τι είναι το τρίκ? Όταν ακούμε δύο συχνότητες οι οποίες βρίσκονται αρκετά κοντά συγχρονικά, έπαιζε αυτές τις δύο συχνότητες έντονα, ας πούμε για παράδειγμα 1200 και 1000 Hz, το αυτί μας μόνο του δημιουργεί μια άλλη συχνότητα η οποία είναι στα 800 Hz. Επομένως έφτιαχνε μελωδικές γραμμές που βασίζονται σε αυτό το ψυχοακουστικό τρίκ. Έπαιζε πάρα πολλές παράλληλες τέτοιες συχνότητες και ουσιαστικά συμπλήρωνε το αυτί τα άλλα πράγματα που ήθελε να παίξει η Amateur. Έτσι. Και ουσιαστικά εδώ βλέπουμε ότι ο ήχος δεν υπάρχει καν στον χώρο. Υπάρχει εδώ μέσα μόνο. Έτσι. Σαν ένα σύστημα, ας πούμε, το οποίο δημιουργεί τη μουσική μόνο του. Μέσα στα αυτιά μας. Παρεπιπτόντως, έχει ενδιαφέρον να πει κανείς ότι είναι η μέθοδος στα νεογέννητα για να δούμε ότι ακούνε καλά. Παίζουν αυτές τις δύο συχνότητες και τους βάζουν ένα ακουστικό και βλέπουν αν τα παιδιά ακούνε αυτή τη συχνότητα την τρίτη που πρέπει να δημιουργήσει το αυτή. Έτσι. Αυτή η Amateur το έλεγε το τρίτο αυτή της ακρόασης. Έτσι. Να κάνω ένα sum up. Άρα αυτό που θέλω να πω ουσιαστικά σε αυτήν την κατακρίνη είναι ότι η μουσική δεν είναι άλλη, τη βλέπω σαν σαν να είναι τεχνολογία και να είναι κοινωνική πράξη. Έτσι. Ο ήχος κουβαλάει ιστορία, τάξη, συνήθειες, κοινωνικές δομές κλπ. Ένα βιολί, ας πούμε, για παράδειγμα, Stradivarius, δεν είναι μόνο θέμα τέχνης. Είναι και τεχνολογία, εμπορίου και στάτους. Διαφορετικό είναι από ένα εφέ και ένα φίλτρο που θα μου κάνει ένα τέχνο πάρτι σε ένα υπόγειο στο Βερολίνο και διαφορετικό στάτους έχει ένα βιολί Stradivarius μόνο και μόνο από το ηχόχρωμά του. Θεωρώ τον ήχο δηλαδή ότι νοηματοδοτεί και φορτίζει και ενεργοποιεί το ακροατήριο. Αν ακούμε τη μουσική ως υλική, ως χωρική, εκτός από τη χρονική, ως πολιτική πράξη, τότε ακούμε διαφορετικά. Δεν απολαμβάνουμε απλώς, εμπλεκόμαστε, ο ήχος δεν είναι ουδέτερος, είναι αυτός που μας τοποθετεί στον κόσμο. Ίσως μπορούμε να σκεφτούμε την πνευματικότητα στη μουσική ως όχι κάτι άλλο ή υπερβατικό, αλλά ως κάτι που αναδύεται μέσα από την ίδια την ακουστική εμπειρία, μέσα από το σώμα που ακούει, μέσα από την υλικότητα του ήχου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Έχουμε χρόνο για κάποιες ερωτήσεις, ελπίζω να υπάρχουν και να υπάρξει λίγο. Ναι. Μία ερώτηση. Αν εξαρτάς τη σύνθεση από τον χώρο, όσο πιο πολύ την εξαρτάς από τον χώρο, τόσο πιο πολύ την ομάδα στα πόδια σου. Πιο πολύ την ομάδα στα πόδια σου. Γιατί όταν αλλάζει ο χώρος, δεν μπορείς να παίξεις την ίδια μουσική που στο μυαλό σου. Ναι, πότε γινόταν αυτό όμως?
Πότε γινόταν αυτό? Για παράδειγμα, όταν εξαρτάς τη μουσική από το χώρο τόσο πολύ, δεν μπορείς να την αναπαίξεις Δεν έτσι. μπορείς πάντα να το αναπαράξεις, γιατί δεν έχεις πάντα τον ίδιο χώρο. Σωστά, αλλά αν είναι απαραίτητη προϋπόθεση αυτό που λες, τότε μπορείς να κάνεις δύο πράγματα. Το ένα είναι να επιβάλλεις το κοινό να την ακούσει ανηχοϊκά, είτε με ακουστικά, είτε αν είναι τόσο σημαντικό, είτε το κοινό που θα την ακούσει, να την ακούσει σε ένα γνώριμο χώρο. Δηλαδή, ψυχοακουστικά τα αυτιά μας έχουν κουρδιστεί σε χώρους που είμαστε εξοικειωμένοι και κουρδιστεί σε χώρους και όχι μόνο χώρους, είναι σημαντικό και μια άλλη παράμετρος είναι σημαντική, το ηλεκτροακουστικό σύστημα που ακούς. Δηλαδή, άλλο να το ακούσεις από αυτό το ηχείο και άλλο από το άλλο ηχείο. Ακούμε διαφορές στα ηχεία και αγοράζουμε αυτά τα ηχεία γιατί τα θεωρούμε καλύτερα από κάποια άλλα ηχεία. Επομένως, παίζει όλη η ηλεκτροακουστική αλυσίδα, ο χώρος, η μουσική εμπειρία, αν είναι πολύ σημαντικό το υπόχρωμα, πρέπει να είναι σε συγκεκριμένες συνθήκες. Και η οικονομική δυνατότητα παίζει. Μίλησα γι' αυτό. Ναι. Παρότι υπάρχει μια ελευθερία και μια, όπως λέμε, δημοκρατία πλέον στη μουσική, που μπορείς με ένα λάπτοπ να γράψεις μουσική, εγώ έχω και καλύτερο λάπτοπ και καλύτερα ηχεία και καλύτερη κάρτα ήχου από σένα, θα γράψεις χειρότερη μουσική. Δηλαδή, δεν ξέρω τι έχεις, αλλά έτσι το λέω σαν παράδειγμα, έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Αν υποθέσουμε, ας πούμε, ότι στις παραστατικές τέχνες, έτσι, ένα έργο τέχνης είναι αυτό που έχει στο νου του ο δημιουργός, είναι όλες τις επιτελέσεις του. Κάθε φορά, έτσι προστίθεται κάτι καινούργιο, υπάρχει μια προστιθέμενη αξία στο έργο, το οποίο το συνδιαμορφώνει μαζί με την αρχική σκέψη. Σε πιο παραδοσιακές μορφές σύνθεσης, αυτό είναι απολύτως κατανοητό, γιατί δεν είναι τόσο εξαρτημένος από το χώρο ενδεχομένως, όσο είναι αυτό που περιέγραψες εσύ ειδικά στο τέλος. Πού καταλύεται τελικά αυτός ο όρος, ας πούμε, ενδεχομένως? Πού καταλύεται αυτή η συζήτηση όταν μιλάμε για τόσο εξειδικευμένες συνθήκες ακρόασης πλέον ενός έργου, το οποίο γράφεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο για να ακουστεί με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο και ενδεχομένως να δημιουργήσει και μία. Τώρα θα το πω έτσι, παρόλο που πιστεύω ότι μπορεί να ανοίξει άλλη κουβέντα αυτό, αλλά δημιουργεί μία ψευδαίσθηση ύπαρξης ήχου, ας πούμε, ενώ δεν είναι η αρχική πρόθεση αυτή. Όπως, ας πούμε, η συχνότητα 800 που ανέφερες τώρα. Ας μην μπορείς να αυτό, γιατί δεν ξέρω. Εγώ το καταλαβαίνω περίπου ως εξής αυτό, ότι σε όλες αυτές τις περιπτώσεις και η σύγκριση με τις παραστατικές τέχνες κάπως βοηθάει. Συνήθως εκεί η ιδέα του επιτελεστικού είναι ότι είναι μοναδικό. Εδώ μοιάζει στην περίπτωση της ηχογράφησης, η οποία είναι προετοιμασμένη έτσι ώστε να έχει τα χωρικά στοιχεία, να είναι performative, αλλά χωρίς να είναι μοναδικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι σαν μια performance, η οποία όμως αναπαράγεται αυτούσια. Ενώ λέμε πάω να δω μια θεατρική παράσταση, κάθε μέρα είναι διαφορετική. Παίζουν αλλιώς ηθοποιοί κτλ. Εδώ είναι performative αυτό στον βαθμό που η σύνθεση είναι και εκτέλεση, αλλά έχει έρθει η μοναδικότητα. Ναι. Και ίσως έχει ενδιαφέρον η ακρόαση του ίδιου έργου πλέον, αν δίνεις τόσο βαρύτητα στο ηχόχρωμα, από διαφορετικές ηλεκτροακουστικές αλυσίδες και σε διαφορετικούς χώρους. Και πάντα ενδιαφέρον. Πάμε. Δεν μας τρομάζεις, φίλε μου, και που σηκώνεις. Όχι, εντάξει, σίγουρα να σε βλέπουμε, ναι. Μου είναι πολύ τουλωσό το θέμα με την έννοια του χρόνου. Και μου κάνει εντύπωση, σκεφτόμουν, αν αυτό έγινε και στην εποχή που
φέρουν από την πραγματικότητα και λένε πιο πολύ στο γη. Αν είναι και ο χώρος ενώνεται με το συνέστημα παρά το λογική. Και δεν ξέρω αν βρω. Ότι γιατί τότε λογικά ήταν ότι η λογική είναι το τερματικός, η λογική είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή οι γραμμές ίσως στο βίντεο ή η μελωδία. Ενώ το συνέστημα είναι πολύ έστερο. Είναι λογική, είναι ο χώρος. Ναι, σίγουρα είναι ιστορικά καθορισμένο αυτό, αλλά είναι περισσότερο μια εποχή σύγκρουσης. Θέλω να πω, υπάρχουν και δύο γραμμές. Αυτό που είπε στο Ρουσό, ότι τάζεται κατά τη στοιχεία μαζί με αυτούς οι οποίοι υπερασπίζουν το σχέδιο. Είναι ας πούμε η ορθολογιστική γραμμή η οποία υπάρχει εκεί. Υπάρχει και η πιο σενσουαλιστική ας πούμε, γραμμή, που είναι πολύ πιο κοντά στον Ρουσό. Αυτό το οποίο εμένα μου φαίνεται ενδιαφέρον είναι ότι και είναι ο ίδιος ο διπολισμός ο οποίος δημιουργεί έχει μια κυριαρχική αξίωση και όχι ποια πλευρά θα πάρει κανείς. Δηλαδή, μπορεί να βαφτίσει κανείς φόρμα και σημαντικό, είτε το ένα είτε το άλλο. Μπορεί να πει κανείς το σημαντικό είναι το ορθολογικό στοιχείο της φόρμας, ή να πει αυτό το οποίο δίνει μορφή είναι τελικό στο συναίσθημα που είναι το εσωτερικό και αρετηρικό κτλ. Αλλά ο ίδιος ο διπολισμός έχει πάντα την αξίωση να είναι ο ένας φόλος πιο ισχυρός από τον άλλον. Γι' αυτό και μετά σκέφτηκα ότι αυτό που χαρακτηρίζει τον 20ο αιώνα στις προσπάθειες αυτές είναι ότι προσπαθούν να κάνουν μεταβάσεις, να μεταφράσουν το ένα στο άλλο, έτσι ώστε να μειώσουν να εξαφανίσουν ουσιαστικά αυτή την κυριαρχική δομή. Αλλά σίγουρα είναι καθορισμένο από την εποχή έτσι είναι οι συζητήσεις. Αυτός ο διπολισμός είναι ίδιος με τις γλώσσες, παραδέλα. Στον Ρουσό, ναι. Ο βασικός διπολισμός είναι το προφορικό γραπτό, αλλά αυτό μεταφέρεται έχει γεωγραφικούς όρους ή κλιματολογικούς όρους, είναι θερμό, ψυχρό κτλ. Ο ίδιος ο Ρουσό ισχυρίζεται ότι έκανε, το λέω αυτό για την ιστορική σύγκρουση, έτσι, ότι φανατίστηκαν τόσο πολλοί άνθρωποι στο Παρίσι από τη συζήτηση αυτή, που αποφεύθηκε η πολιτική σύγκρουση. Γιατί πίσω από τις τοποθετήσεις υπέρ της Γαλλικής όπερας ήταν τοποθετήσεις και υπέρ του βασιλιά ή όχι. Αλλά αυτό κατά κάποιο τρόπο μετουσιώθηκε, έγινε δηλαδή μια αισθητική συζήτηση, ενώ χάνοντας την πολιτική αναφορά της. Και η σκιάση σε ένα σχέδιο, τι ήταν τελικά. Η σκιάση, ναι, εντάξει, είναι χρώμα κατά πάση έτσι. Χρώμα. Αλλά είναι πάρα πολλοί συγγραφείς που το υποστηρίζουν αυτό, δηλαδή και ακόμα είναι συζήτηση σε εικαστικούς κύκλους, αλλά είναι και στις κεντρικές συζητήσεις της φιλοσοφίας εκείνης της εποχής επιχειρηματολογούν πολύ στα σοβαρά, ότι το ένα πράγμα είναι ασήμαντο, ότι όλοι εξαρτώνται από το σχέδιο, για παράδειγμα. Στο εγώ λέω Kant είναι το πιο κλασικό παράδειγμα, ισχυρίζεται ότι αισθητικό ενδιαφέρον έχει μόνο το σχέδιο, το χρώμα, είναι στην πραγματικότητα υλικό. Μ' αρέσει το κόκκινο, μ' αρέσει το μπλε, αυτό μπορεί να σ' αρέσει ό,τι θέλεις, αλλά δεν έχει αισθητική σημασία αυτό το οποίο είναι στοιχείο της κατασκευής ή της καλλιτεχνικής σύνθεσης είναι το σχέδιο. Το οποίο ακούγεται σήμερα αστείο. Στην υπογράφηση που ακούσαμε με βιβλίο που επαναλάμβανε φράση, στο τέλος υπήρχε και η αίσθηση ότι άργησε, δηλαδή ότι αργούσε, δηλαδή ότι είχε slow motion κάπως ο ήχος. Και είναι πολύ ενδιαφέρον και για το πώς επιλέξετε να ονοματίσετε το λέξιο σήμερα. Ότι ακούσαμε την Πολύτου να μιλάει σε έναν συγκεκριμένο ρυθμό και μετά με τις επαναλήψεις ήταν σαν να απλώθηκε στο χρόνο και να παίκτησε ένα... Ναι, για μένα είναι πολύ ενδιαφέρον πώς μετατράπηκε δηλαδή πώς προέκυψε αυτή η ποιότητα μόνο από την... Ναι. Αυτό που γίνεται ουσιαστικά στην ακουστική και τώρα που σου μιλάω και με ακούς και πριν που μου μίλησες και σε άκουσα, γίνεται το εξής. Ακούμε έτσι.
Στέλνω, εδώ είναι η πηγή και εσύ είσαι ο δέκτης. Το πρώτο πράγμα που ακούς είναι ο direct ήχος. Αυτό που φτάνει σε σένα. Μετά έρχονται τα early reflections, όπως λέμε, οι πρώιμες ανακλάσεις, που είναι οι πρώτες ανακλάσεις, πρώτης τάξης, που χτυπάει στο πάτωμα και φτάνει στο αυτί σου, μετά εδώ και φτάνει στο αυτί σου κλπ. Και μετά είναι τα late reflections, που είναι δεύτερης, τρίτης, πέμπτης, εκατοστής τάξης, που θα χτυπήσει ο ήχος έτσι και μετά θα φτάσει στο αυτί σου. Επομένως, η ουρά που δημιουργείται, από ένα κρουστικό, ας πούμε, ήχο, ο οποίος δεν επαναλαμβάνεται, είναι κάπως έτσι. Δηλαδή σβήνει σιγά σιγά. Ακούς ένα τσαπ και μετά από λίγο σβήνει. Έτσι αντιλαμβάνεσαι το χώρο. Με τον ήχο αντιλαμβάνεσαι το χώρο. Έτσι. Είχε μία μικρή ουρίτσα. Άμα ήμασταν σε ένα καθεδρικό ναό, θα πάραμε το καλαμάκι, θα βγαίναμε μέχρι στο απίναγο καφέ, θα γυρνάμε. Χωρίς πλέον. Προφανώς πλάκα κάνω, αλλά λέω ότι υπάρχουν χώροι που έχουν και 5 δευτερόλεπτα χρόνο διοίκησης, έτσι, που παίζει πολύ ώρα. Επειδή επαναλαμβάνεται συνέχεια και γίνεται αυτή η λούπα, παίρνεις αυτή ακριβώς την αίσθηση που λες. Επειδή μία ουρά μετά καλύπτει την επόμενη. Και ο χώρος ακούγεται όλο και περισσότερο. Οι αντιχήσεις αυτές γίνονται όλο και πιο βίβιδες. Έτσι, ουσιαστικά οι αντιχήσεις δημιουργούν μετά τον ήχο. Έτσι. Οι ουρές αυτές καλύπτει μία την άλλη. Γι' αυτό στο τέλος ακούμε ένα συνεχόμενο πράγμα, που είναι ουσιαστικά τα resonances, οι ιδιοσυχνότητες του δωματίου. Κάθε δωμάτιο, έτσι πως είναι φτιαγμένο με τη γεωμετρία, τα υλικά του και αυτά, σου λέει κάποιος θα τονίσει στα 574,3 Hz, θα κόψει στα 1075,93. Κάποιες συχνότητες τονίζονται στους χώρους που ακούμε μουσική και κάποιες κόβονται. Χάνεις ενέργεια σε κάποιες συχνότητες και παίρνεις σε άλλες. Αυτή είναι η ακουστική χώρο. Έτσι. Επομένως, αυτό που ακούμε μετά από λίγο στο Αλβί Λουσιέν το έργο είναι και θα είναι διαφορετικό αυτό το έργο σε διαφορετικούς χώρους. Έτσι, σε άλλους χώρους θα έχεις άλλες συχνότητες συντονισμού και θα ακούσεις τελείως άλλα πράγματα. Ναι. Δηλαδή, στο σύγχρονο ηλεκτρονική σύγχρονη. Πιο δυνατά να σε ακούμε και στο βάθος. Δεν έχει ένταση. Δεν έχει ένταση. Και παλιά σου γινόσατε προσπάθειες να φτιάξουμε ένα χώρο που θα ταιριάζει με κάποιες μουσικές. Φτιάχναν συνοδεία, φτιάχναν αίσθηση συναλλιών, μικρές για κουαρτέτα, για συμφωνικές. Στη σύγχρονη μουσική, πέρα από το ότι αυτό το κάνουμε τεχνητά, φτιάχνουμε και τη μορφή του χώρου. Δηλαδή, δεν χρειάζεται πια να κατασκευάσουμε κάτι. Το φτιάχνουμε ηλεκτρονικά. Και από ό,τι δηλαδή, σκέφτομαι, ας πούμε, ο χώρος ήταν πάντα μία παράμετρος στη μουσική, ακόμα και στις πιο απλές λαϊκές μουσικές. Γιατί ξέρω εγώ παίζουν τσαμπούνα και στα πανηγύρια που είναι έξω, γιατί αντικαταστάθηκε η εκλογία του κλαρίνου. Πάντα έπαιζε. Αυτό υποστηρίζω και εγώ. Γι' αυτό εξελίχθηκε και η αρμανοποιία. Αλλιώς. Είναι αρχαίο αυτό. Πάντα προσαρμόζονται στα όργανα στον χώρο ή φτιάχνανε χώρους για τη μουσική του έργου. Σίγουρα. Σήμερα γίνεται πολύ. Σίγουρα. Αλλά είναι πολύ σημαντική διαφορά ότι σήμερα πλέον ο συνθέτης γράφει με αισθητικό κριτήριο το ηχόχρονο. Παλιά δεν υπήρχε αυτό καθόλου. Αυτό είναι ειδοποιώς διαφορά στη σύγχρονη μουσική. Γιατί μπορεί να κατασκευάσει και το χώρο που θέλει. Ψηφιακά ή με διάφορα εφέ. Παραμέτρους και θέλει να κατασκευάσει. Για πιο προσωπική ερώτηση ίσως. Νιώθω ότι λόγω της ενσωμάτωσης των ψηφιακών μέσων στη σύγχρονη εποχή η μουσική είναι λίγο πιο χαότης, ιδίως όταν μιλάμε για σύνθεση μέσω ψηφιακών μέσων ή πολιτική κλπ. Εσύ από πού αντιλείς έμπνευση ή και πρώτον αυτό και δεύτερον, ποιο είναι το κριτήριο με το οποίο σου αρέσει κάτι ή όχι. Γιατί μιλήσαμε για το performance. Είναι η προσωπική ερώτηση.
Λοιπόν, με ακούς και χωρίς μικρόφωνο. Για να σε άκουσα εγώ χωρίς μικρόφωνο, μάλλον θα μπορεί να γίνει και ξανά. Από πού αντλώ έμπνευση, τώρα είναι προσωπικό αυτό, έτσι, τελείως. Και από πού... Εμένα με ενδιαφέρει η ιστορία της μουσικής, ό,τι υπάρχει μέχρι σήμερα και ένα challenge ουσιαστικά να, όπως μπορώ, σαν target το λέω, δεν ξέρω αν το πετυχαίνω πάντα ή αν έχει γίνει ποτέ σε κανένα από αυτά τα έργα που έχω κάνει, είναι να διαταράξω την οντολογία της μουσικής. Δηλαδή να παίξεις με όρους έξω μουσικούς για να διαταράξεις το τι πιστεύουμε ότι είναι η μουσική σήμερα ή όχι. Αν αυτό εδώ είναι η μουσική σήμερα που είναι εδώ μέσα, κοιτάζω να φέρω έξω μουσικά πράγματα για να διαταράξω έτσι ώστε με ενδιαφέρει να δημιουργηθεί μια νέα γλώσσα μέσα από αυτό. Δηλαδή να υπάρχει, που είναι και το διακύβευμα από την νεωτερικότητα και πέρα, δεν λέω κάτι καινούργιο, απλά εμένα με ενδιαφέρει αυτή η στόχευση να υπάρχει ουσιαστικά να δημιουργήσει κάποιος μια νέα γλώσσα με το έργο του μουσικού έργου. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Και το δεύτερο, πώς κρίνεις αν κάτι σ' αρέσει ή όχι. Θεωρώ ότι είναι αρκετά περίπου το χαοτικό που σου λένε το οποίο. Είναι το κοινωνικό καθαρά, διαστικά, ακουστικά και αναφέρεται τελείως στο performance και τις μουσικές συναυλίες που έχουν μια εντελώς διαφορετική γωνία. Όταν παίζεις συναυλία είναι άλλο. Όταν θες να γράψεις, είσαι με μυστέρι και κόβεις και ράβεις, ενώ είναι άλλη διαδικασία. Ενώ το κάνεις πιο προσεκτικά από να σου φύγει ένα φαδί την ώρα που παίζεις. Παίζω πολύ συχνά φαδί. Όταν το κάνεις αυτό στο στούντιο και αρχίζεις και γράφεις, ξεκινάς από κάτι, μετά το κάτι φέρνει κάτι άλλο και αρχίζει και γίνεται ένα υλικό το οποίο σε συμπαρασύρει, σε πάει μόνο του κάπως το πράγμα, αισθάνομαι. Δηλαδή κάθε φορά ξεκινάω από κάτι αυτό και μετά... Ως ακροατή νομίζω σε ρώτησε, έτσι δεν ήταν. Και τα δύο. Δηλαδή το πρώτο είναι όσο αφορά στους συμπαίκτες και το δεύτερο είναι πώς αντιλαμβάνεσαι ή αν υπάρχει κάποιο κριτήριο για να θεωρηθεί κάτι καλό. Για μένα. Ναι, ή αν υπάρχει κάποιο κριτήριο γενικότερα για να θεωρηθεί κάτι καλό ή αν είναι υποκειμενικό μόνο αυτό. Θεωρώ ότι είναι υποκειμενικό, ναι. Αλλά από την άλλη θεωρώ ότι για να μιλάμε γι' αυτό υπάρχει και μια αντικειμενικότητα μέσα στον υποκειμενισμό του. Αλλιώς θα έλεγα μου αρέσει αυτό, εσύ θα έλεγες μου αρέσει το άλλο και δεν θα μπορούσαμε να συζητήσουμε καν. Για να καθόμαστε και να μιλάμε, τουλάχιστον εμείς οι δύο, ερχόμενοι με δύο τελείως διαφορετικές απόψεις από αυτό το έργο που ακούσαμε, έχεις την πεποίθηση ότι μπορείς δυνάμει να με πείσεις για την άποψή σου ή να πιστείς από τη δική μου. Επομένως, κάνουμε ένα διάλογο πάνω εκεί. Από τη στιγμή που υπάρχει ο διάλογος, είναι υποκειμενικό το τι μας αρέσει, αλλά υπάρχει και μια μικρή αντικειμενικότητα την οποία ψάχνουμε και οι δύο μέσα στη συζήτηση. Αυτό ήταν, λες και μίλησε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας. Δεν απάντησε κάτι. Εντάξει, έχει, να προσθέσω κάτι, ίσως ενδεχομένως ανούσιο, αλλά δεν σε ρωτήσει. Φαντάζομαι ότι για να γίνει αυτός ο διάλογος, πρέπει να συμμετέχει κανείς και σε μια κοινότητα γούστου, το πούμε έτσι. Συνήθως δηλαδή μπορούμε να κάνουμε τέτοιο διάλογο με κάποιον ο οποίος ή με κάποιον που μη συνειδητά, κατά κανόνα είναι μη συνειδητό αυτό το πράγμα, έχει διαμορφώσει ένα γούστο το οποίο είναι σε επικοινωνία εκ των προτέρων με το γούστο του άλλου. Οπότε σε αυτό το πλαίσιο, προφανώς αυτό είναι ιστορικά και πολιτισμικά καθορισμένο. Άρα αυτή η αντικειμενικότητα που λέει ο Σπύρος, εγώ θα την καταλάβω ως ιστορικά παραγμένη αντικειμενικότητα. Διαφορετικά μου είναι δύσκολο να σκεφτώ κάτι είναι καλό, ανεφόρο. Συνήθως δηλαδή για να πούμε, τι να πω, τη μουσική που ακούγαμε χθες εδώ, για να πούμε αν είναι καλή ή κακή, προϋποθέτει ότι έχουμε ήδη μουσικές εμπειρίες παρόμοιες. Διαφορετικά δεν έχει καν νόημα το ερώτημα. Αλλά αυτό είναι
πίσω μας και στη βάση αυτή το κάνουμε, ακόμα και αν δεν το επικαλούμαστε. Έτσι, δεν λέμε επειδή έχουμε ακούσει αυτό και επειδή έγινε αυτό κτλ. Άρα. Πάμε να ακούσουμε λίγη μουσική. Αν όλα είναι ok και εντάξει, έχουμε κλείσει κάπως με τις ερωτήσεις, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις...